Ποιος είναι καλύτερο χέρι στη δουλειά και γιατί? Φυσικά εγώ. Αυτός το ξέρεις τι είναι χειρότερος από μένα. Πλάκα κάνω. Ο καθένας έχει τον τρόπο του. Δεν μπορώ να πω καλύτερο ή χειρότερο. Απλά ο νέος είναι ωραίος και ο παλιός είναι αλλιώς. Από σεβασμό λόγω ηλικίας θα πω ο πατέρας μου. Τι θαυμάζετε στον γιο σας? Ότι με ανέχεται. Μην το γελάς καθόλου. Ότι είναι οργανωτικό άτομο, προσπαθεί για το καλύτερο της εταιρείας και συναγωνιζόμαστε. Και το βλέπω ότι είναι άξιος συναγωνιστής. Τι θαυμάζεις τον πατέρα σου? Ότι είναι πολυμήχανος. Είναι σαν να λέμε ο Οδυσσέας των αυτοκινήτων. Κι άλλο παρατσούκλι. Ποιος έχει περισσότερη υπομονή σε μια δύσκολη επισκευή? Θα σου πω εγώ τώρα. Εγώ φυσικά, λόγω εμπειρίας, ακολουθεί και ο Γιάννης, αλλά με απόσταση. Εδώ θα το έλεγα 50-50. Είναι αναλόγως στην περίσταση. Σε άλλες περιπτώσεις εγώ, σε άλλες ο πατέρας μου. Λοιπόν, ακούστε, πλάκα κάνω. Είμαστε σε ένα στάδιο που συναγωνιζόμαστε, μπορεί να πω, στην υπομονή, αλλά λόγω εμπειρίας, εγώ πιστεύω ότι είμαι ένα τσικ πάνω. Ποιος είναι πιο γρήγορος στη δουλειά? Όσο και να μην το πιστεύετε, ο Γερόλικος με μία μικρή διαφορά με περνάει ακόμα. Δεν μπορείς να το πεις αυτό με ακρίβεια, γιατί κάθε χτύπημα είναι διαφορετικό. Δεν μπορούμε να χρονομετρήσουμε. Είναι διαφορετικές περιπτώσεις. Οπότε, σε τέτοια περίπτωση μας ενδιαφέρει το αποτέλεσμα ασχέτου του χρόνου. Ο χρόνος δεν παίζει κανένα ρόλο.